Μερικοί άνθρωποι για να αναπτύξουν τις ταχυτήτές τους χρειάζονται καινούργιες οδικές αρτηρίες, όπως Εγνατία. Υπάρχει όμως στα Γρεβενά ένας απόγονος του Αστερίξ, ο οποίος ανοίγει δικούς του δρόμους και στην άσφαλτο, αλλά κυρίως πάνω στα βουνά, στις άγριες φυσικές πίστες, στην Πίνδο. Ο Σιαφαρίξ μου χάρισε κάποτε αυτό το μαγικό φτερό. Μου δίνει δύναμη, ενέργεια και κάποια μέρα θα γίνω πρωταθλητής εντούρο. Τρέμε, Σιαφαρίκα! Η εικόνα αυτή δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Συνήθως κάνω motocross στον ύπνο μου, το εντελώς αντίθετο δηλαδή από το Βασίλη Σιαφαρίκα. Τι κάνεις, Σιαφαρίξ? Ωραία. Αυτό είναι το ψευδόνυμό σου, το παρατσούκλι. Με έχει αυτές ένας φίλος από Αθήνα. Ναι. Ότι δηλαδή είσαι ένας γαλάτης. Έχει πολύ λάσπη σε έναν αγώνα και όλοι τα είχαμε παίξει Έλληνες, αλλά τελικά εγώ ήπια το μαγικό φίλτρο, τους γαλάτες και συνέχισα και τερμάτισα. Βασίλη, χαίρομαι πάρα πολύ που έφτασες στο βασίλειό σου, γιατί θέλω να μου δώσεις μερικά καλά μυστικά αυτής της τέχνης σου. Λοιπόν, από μικρό παιδί μπήκες στον αγώνα. Ναι, από 12 χρονών ασχολούμαι. Δηλαδή, κάποια στιγμή δηλαδή, ξύπνησες και είπες θα αγοράσω μια μηχανή και θα μπω στις πίστες? Όχι, ο Μόχος τον τέλεσε σε αυτό. Η λέσχη που έχουμε στα Γρεβενά, το σωματείο, που έκανε αγώνες και ξέρεις, πήγαινα από μικρός έβλεπα και ξέρεις, είναι παρακίνηση, το ζηλεύεις, λες θέλω κι εγώ να δοκιμάσω. Και τελικά δοκιμάζεις και είναι μικρόβιο που το κολλάς και μπαίνεις. Συνεχίζεις. Εσύ, πιτσιρικάς, ήσουν από αυτούς τους τύπους που γερνάγανε στις γειτονιές, έκαναν φασαρίες με τα μηχανάκια, τους βγάζαν τις εξατμίσεις και κάνανε σούζες? Ήμουν χειρότερος. Υπάρχει από αυτό χειρότερο? Εντάξει, είναι κάποια καινούργια παιδιά τα οποία ακολουθούν πιστά τη συνταγή, την καγκούρι που λέμε. Πώς λέμε καρέτα. Είναι στη δικιά μας φυλή καγκούρι, χωρίς κράνος. Από το Λύκειο Σούζα, Παντιλίκια και έκανα 15 δικαστήρια από την αστυνομία χωρίς δίπλωμα. Τώρα όμως όλα αυτά έχουν. Τώρα κράνος, προσοχή, σεβασμό στον πολίτη, ποτέ μέσα στην πόλη σούζες και τέτοια. Έγινες ένας πολιτισμένος μηχανοδηγός. Πιστεύω ότι πήρα παιδεία πλέον μετά από τόσα χρόνια. Γιατί στην ουσία δεν ανοίγεις τον γκάζ και με τα χέρια χειρίζεις το μηχανάκι. Το μηχανάκι το οδηγείς με το σώμα. Έχει μεγάλη, δηλαδή πολλοί δεν το ξέρουν. Η μηχανή οδηγείται με τα πόδια και με το σώμα. Δεν οδηγείται με τα χέρια. Τα χέρια απλά υπάρχουν για να κουμπάνε. Και εκτός αυτού τελειώνεις την προπόνησή σου και δεν είναι μια μπάλα που έπαιξες μπάλα, έχεις τα σπορτέξ σου και τέλειωσες. Έχεις να αλλάξεις λάδια, να αλλάξεις λάστιχα, συντήρηση. Έχεις άλλες 3 ώρες δουλειά στο συνεργείο για να ετοιμαστεί για την επόμενη μέρα. Αυτή, Βασίλη μου, είναι η κουλτούρα της μηχανής. Ναι. Αυτή να αγαπάς. Έτσι, όλη αυτή τη φιλοσοφία του. Αυτό είναι ο τρόπος ζωής μου. Δώσ' μου μια διαδρομή πάνω στην Πίνδο, που την έχεις κάνει πάρα πολλές φορές. Η αγαπημένη μου θα σου πω, που είναι Γρεβενά, Όρλιακας, που είναι ένα από τα πιο όμορφα βουνά εδώ στα Γρεβενά. Από εκεί χιονοδρομικό Βασιλίτσας, όλο βουνοκορφή, πολύ πέτρα, τεράστιες πέτρες, 2.200. Από εκεί κατεβαίνω κάτω στο ποτάμι της Σαμαρίνας, που είναι ένα απίστευτο ποτάμι με πολλές μεγάλες πέτρες, δυσκολία και όλα αυτά. Και από τα 1.200 μέτρα που είναι τελείως κάτω το ποτάμι, καρφί 2.700 μονοπάτι απίστευτο κορυφής Μόλικα. Είναι η πιο αγαπημένη μου διαδρομή αυτή. Σε πόσες ώρες κάνεις αυτή τη διαδρομή? Σε αγωνιστικό ρυθμό πάντα, γιατί πάω για προπόνηση πιο πολύ, κάνω 3,5 ώρες. Αγωνιστικό ρυθμό εννοείς δηλαδή 500 χιλιόμετρα την ώρα, 800? Όχι, δεν είναι τόσο. Πας με μια μέση ωριά γύρω στα 50 με 40, αλλά φαντάζομαι είναι σημείο που πας 100, αλλά αυτές οι ταχύτητες μέσα στο δάσος και στο μονοπάτι είναι πολύ υψηλές.
Αυτή είναι μια πλευρά, η ρομαντική του θέματος. Ότι είσαι ένας εξερευνητής φυσικών χώρων. Αλλά η άλλη πλευρά, φαντάζομαι για σένα, έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Δηλαδή οι αγώνες, τα πρωταθλήματα, τα κύπελα. Έχεις λάβει μέρος σε πάρα πολλούς. Ναι. Όλοι εδώ στην Ελλάδα ή και έξω? Έχω τρέξει και εξωτερικό. Κάποιες φορές έτσι σαν εθνική Ελλάδος. Στην Τσεχία, στην Πολωνία και στη Σλοβακία. Και έναν αγώνα μεμονωμένα Ιταλία. Αλλά το ένα φέρνει το άλλο και είναι ένα πάντρεμα και των δύο, και του εντούρο, της βόλτας, της φύσης και της αγωνιστικής οδήγησης, όπου συνδυάζεις ταχύτητα, δύναμη και αγώνες. Πες μου, αυτή η μηχανή είναι enduro? Αυτή η μηχανή είναι motocross με μετατροπές enduro. Και όλη η πίστα αυτή που βρισκόμαστε τώρα χαρακτηρίζεται εύκολη, δύσκολη? Για αρχάριο είναι λίγο δύσκολη, για εμένα είναι σχετικά εύκολη. Πού αισθάνεσαι καλύτερα, σε ποιες πίστες? Πλέον μου αρέσει πάρα πολύ να οδηγώ μέσα στο δάσος, είναι το αγαπημένο μου, και στο γρασίδι πάνω να στρίβω. Αλλά και η αίσθηση στον αέρα όταν πηδάς μεγάλα άλματα είναι και αυτή είναι κάτι σαν να κάνεις μικρές πτήσεις με αεροπλανάκι, μηχανάκι. Κάθε φορά που φεύγεις για έναν αγώνα, η μαμά σου, ο μπαμπάς σου τι σου λένε? Βασικά φεύγω στα κρυβά, δεν τους λέω. Μην παίρνουν τηλέφωνο, μου λένε πού είσαι. Εντάξει, αγωνιούν και οι δύο. Μου ζητάνε κάποια στιγμή να σταματήσω. Θέλω να κοιτάξω τη δουλειά πιο πολύ. Θέλουν αυτοί και οι δύο με το δίκιο τους, γιατί έχουν αγωνιστεί όπως εγώ γι' αυτό. Αυτοί για τη δουλειά, γιατί την αγαπάνε πολύ. Όταν ήταν μικρό παιδί, 2 και 3 χρονών, ποτέ δεν ήξερε να περπατήσει. Έτρεχε και τον λέγαμε μηχανάκι. Μηχανάκι τον λέγαμε και στις μηχανές κατέληξε. Άρα εσύ το προκάλεσες αυτό? Ίσως. Ίσως. Κυρία Τζέννη, έχεις παρακολουθήσει από κοντά αγώνα του Βασίλη? Όχι, δεν είχα τη δύναμη. Δεν μπορούσα να αντέξω να βλέπω το γιο μου να πετάει με τις μηχανές. Κι όμως το ελέγχει πλήρως? Αρκετά. Αλλά δεν μπόρεσα ποτέ να καθίσω να παρακολουθήσω κανέναν αγώνα που έχει κάνει πάρα πολλούς. Μία φορά θέλησα στις αίρες να πηγαίνω, αλλά μόλις ξεκίνησε το παιδί μου, ανέβηκε στη μηχανή, έφυγα. Δεν είχα τη δύναμη να καθίσω να το βλέπω. Πρωταθλητής λοιπόν ο Σιαφαρίξ, με πάρα πολλά κύπελα. Αυτό ήταν το όνειρό του. Το όνειρό του, βέβαια, εγώ προσπαθούσα να το μεταπίσω και για λόγους της δουλειάς, αλλά αυτό ήταν το μεράκι του. Και τελικά κατέληξε πρωταθλητής. Ελπίζω να γίνει πρωταθλητής και στα τεροκομεία. Ναι, να πάμε για το χρυσό στη φέτα. Αυτός είναι ο επόμενος στόχος, για βιολογικά προϊόντα πάνω απ' όλα, έτσι ώστε να τρώει ο κόσμος αγνά και καλά προϊόντα από τα γραβενά. Ωραία μηνύματα περνάμε μέσα στη φύση, εδώ στην Πίνδο. Όπως βλέπεις, η ζωή μου γυρίζει μέσα από αυτό και έχω πάρει μια κουλτούρα από τη φύση και ό,τι έχει κάνει σχέση με τη φύση, όπως είναι τα ζώα, το γάλα και τα τυροκομικά και όλα αυτά. Και είναι θέμα παιδείας πλέον και συνείδησης. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ ότι θα κάνω ένα προϊόν το οποίο θα είναι αγνό και σωστό. Από τη μηχανή κάποια στιγμή δεν το βλέπεις να έχεις χρήματα, να το κάνεις επάγγελμα? Όχι. Στην Ελλάδα πιστεύω σε μια 20ετία ίσως να δουν κάποιοι αρκετά χρήματα. Για να μπορείς να ζήσεις από αυτό, να πεις ότι θα τρέξεις 10 χρόνια και μετά θα είσαι π.χ. manager. Έχεις στη συλλογή σου 210 κύπελα. Άρα 210 όμορφες, δυνατές στιγμές, Εντάξει, δεν είναι όλα νίκες, είναι και δεύτερες, είναι και τρίτες, αλλά όλα έχουν την αξία τους, ό,τι και αν είναι. Βασίλη μου, από όλα τα μετάλλια, τα κύπελα που έχεις κερδίσει, υπάρχει κάποιο που έχει μια όμορφη ιστορία πίσω του που σε συγκινεί? Μεγάλη κουβέντα αυτή τώρα, αλλά θέλει πολλή σκέψη γιατί ξέρεις είναι τόσα πολλά. Αλλά βασικά, εντάξει, το μετάλλιο είναι το Six Days, το πρώτο που σου είπα, που είναι... Φτάνω την 6η μέρα, δηλαδή μετά από 1800 χιλιόμετρα και 3 μέρες με απίστευτη βροχή και 600 μοτοσυκλέτες. Φαντάζομαι ότι γινόταν ένα χάος. Ένα λούκι 1 μέτρο είχε γίνει. Η διαδρομή ήταν πανδύσκολη. Σε μία μέρα εγκατέλειψαν 200 άτομα. Καταλάβεις. Από τους 600 μείναμε 400 και μετά όλο και λιγοστεύαμε. Τερματίσαμε 300 άτομα. Και όταν έβλεπα αυτή την κόλαση και οδηγούσα εκεί μέσα και έκανα το σταυρό, μετά έβλεπα κάτι ανηφόρες εκεί στη Τσεχία, σε κάτι χιονοδρομικά τεράστιες. Και τερμάτισα την 5η μέρα, φτάνω και ήξερα ότι η 6η μέρα θα ήταν εύκολη, γιατί πάντα η 6η είναι πιο εύκολη. Ούριαζα μέσα από το κράνος. Δηλαδή φώναζα μέσα στα δέντρα, μέσα στο δάσος, φώναζα, δεν το πίστευα και ήταν πολύ μεγάλη συγκίνηση. Θυμάμαι, είναι μια δυνατή στιγμή. Βασίλης, θέλω ένα ενθύμιο από το γαλάτι Σιαφαρίξ. Να σου δώσω φίλτρο.
Να σου δώσω κύπελο.